Γεια σας! Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε αυτήν εδώ την καρδούλα. Είναι έτσι για το Αγίου Βαλεντίνου. Μπορείτε να το κάνετε μπρελοκάκι, να το κρεμάσετε όπου θέλετε εσείς. Επίσης μπορείτε να το κάνετε με ό,τι νήμα θέλετε, το αντίστοιχο βελονάκι. Απλά να έχετε το νου σας ότι όσο πιο χοντρό νήμα χρησιμοποιήσετε, τόσο πιο μεγάλη θα γίνει η καρδιά. Οπότε θα χρειαστείτε λίγο μαλάκι, δηλαδή κυριολεκτικά λίγο, δεν θέλει πολύ, το βελονάκι που θέλετε εσείς. Εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 3,5. Θα χρειαστείτε βελόνα πλεξίματος για να ράψουμε τις άκρες και διάφορα άλλα κομμάτια και κάτι για γέμισμα. Αυτό θα είναι ή βαμβάκι ή κομμάτια μαλλιού που ίσως έχετε, ακρούλες που δεν θέλετε. Εγώ εδώ μέσα έχω βάλει κομμάτια. Επιλέξτε εσείς τι θέλετε να βάλετε, το ίδιο είναι, το ίδιο ωραίο γίνεται. Οπότε μπορείτε μετά να του δώσετε το σχήμα που θέλετε εσείς. Αυτό ήτανε, πάμε. Αυτές ήταν οι πληροφορίες βασικά που χρειαζόντουσαν. Πάμε να το ξεκινήσουμε και να σας δείξω αμέσως πώς γίνεται. Λοιπόν, ξεκινάω κάνοντας το μαγικό δαχτυλίδι. Πώς γίνεται αυτό? Έχουμε εδώ το νήμα στα χέρια μας. Όπως ξεκινάμε να κάνουμε τον κόμπο, έχουμε αυτή εδώ τη θηλιά και βάζω το νήμα από πίσω, αλλά δεν το τραβάω για να γίνει ο κόμπος, απλά βάζω το βελονάκι εδώ και το πιάνω με τα δάχτυλά μου. Οπότε, το ξαναδείχνω. Όπως έχουμε το νήμα εδώ για να κάνουμε τον κόμπο κανονικά. Εδώ έχουμε αυτή τη θηλιά. Βάζουμε το νήμα μέσα που είναι συνδεμένο στο κουβαράκι μας και πιάνουμε το βελονάκι αυτό το νήμα και απλά πιάνω με τα δάχτυλά μου. Δεν σφίγγω δηλαδή τον κόμπο. Και μετά πιάνω το νήμα στα δάχτυλά μου και κάνω μία αλυσίδα για να ασφαλίσω το δαχτυλίδι μου. Ωραία, και είναι αυτό εδώ. Τώρα μέσα σε αυτό το δαχτυλίδι θα κάνουμε 6 άριχτα γαϊτανάκια. Ωραία, ξεκινάω πάντα με μία αλυσίδα, πάντα, επειδή είναι το άριχτο. Την κάνουμε έτσι λίγο χαλαρή και θα κάνω 6 άριχτα. Οπότε θα βάλω το βελονάκι μέσα στο δαχτυλίδι, θα πάρω νήμα, θα έχω 2 θηλιές στο βελονάκι, παίρνω, βγάζω και τις 2. Αυτό είναι το πρώτο. Εδώ το δεύτερο, το τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο. Ωραία. Τώρα σε αυτή τη φάση τραβάω λίγο το νήμα στο βελονάκι και θα τραβήξετε αυτήν εδώ την ουρίτσα, εδώ που είχαμε αφήσει, και σιγά σιγά βλέπετε αρχίζει και κλείνει ο κύκλος μας. Οπότε ξαναβάζω το βελονάκι στη θέση του και θα ενώσω τώρα, θα ψάξω να βρω εδώ την πρώτη αλυσίδα που είχα κάνει. Εδώ είναι λίγο δύσκολο να το βρείτε, αλλά δεν σας φοβάμαι. Λοιπόν, αφού βρω την αλυσίδα, λοιπόν, θα κάνω ένα βουβό γαϊτανάκι, συγγνώμη. Λοιπόν, και σε αυτή τη φάση μπορώ να σφίξω κι άλλο τον κύκλο μου. Ωραία, και να κλείσει αυτή η τρυπούλα εδώ. Θα το σφίξω αργότερα κι άλλο. Τώρα θα κάνω από 2 άρρηκτα γαϊτανάκια σε κάθε μία θηλιά. Οπότε έχουμε 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 θηλιές. Άρα θα κάνω από 2 άρρηκτα γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, εδώ είναι η πρώτη. Ξεκινάω πάλι με μία αλυσίδα. Εδώ το τραβάω λίγο έτσι για να τη βλέπω μετά. Και μπαίνω εδώ που είναι η πρώτη θηλιά. Εδώ. Και κάνω ένα άρρηκτο γαϊτανάκι και άλλο ένα ακριβώς στην ίδια τρυπούλα. 2. Πάω στην επόμενη. Εκεί λοιπόν που είχαμε 6 άρρηκτα γαϊτανάκια, τώρα θα έχουμε 12. Από 2 άρρηκτα σε κάθε μία θηλιά. Λοιπόν, τα κάνω όλα για να μην σας κουράζω και επιστρέφω. Λοιπόν, τώρα θέλω λίγο να προσέξετε για να καταλάβετε ακριβώς ποιες θηλιές κάνουμε. Έχω κάνει στο σύνολο 12. Ωραία, οπότε μετράω από εδώ. Εδώ που είναι 2 μαζί, τις βλέπετε, είναι 1 και 1, 2. Οπότε έχω κάνει 1, 2, εδώ και 2, 4. Και 2 αυτές, 6, 8, 10 και 2 τελευταίες 12. Ωραία, εδώ φαίνεται, μισό λεπτό να το ξαναβάλω στη θέση του.
εδώ φαίνεται ότι έχουμε άλλες δύο θηλιές να πλέξουμε. Μία αυτή και μία αυτή. Αυτή εδώ είναι το άριχτο, το βουβό γαϊτανάκι, συγγνώμη, του προηγούμενου γύρου. Αυτή εδώ είναι η πρώτη αλυσίδα που κάναμε. Οπότε θέλω να βάλετε το βελονάκι σας εδώ, στην πρώτη αλυσίδα. Όχι στο βουβό, βγες από εκεί. Εδώ στην πρώτη αλυσίδα. Έτσι λίγο θα το πιέσετε και θα μπει. Και θα κάνουμε ένα βουβό γαϊτανάκι. Ωραία. Οπότε σε αυτή τη φάση συνεχίζουμε να έχουμε 12 άρρηκτα γαϊτανάκια. Τώρα θα κάνουμε άλλον ένα γύρο, στον οποίο θα κάνουμε ένα άρρηκτο στη μία θηλιά, 2 στην επόμενη. Οπότε ξεκινάω πάλι με μία αλυσίδα, έτσι λίγο χαλαρή, και μπαίνω εδώ στην πρώτη θηλιά και κάνω ένα άρρηκτο. Ένα εδώ, 2 στην επόμενη. Ένα και ένα 2. Στην αμέσως επόμενη θα κάνω ένα άρρηκτο. Και αμέσως μετά πάλι 2. Ωραία. Συνεχίζω έτσι μέχρι να φτάσω στην αρχή μου. Εδώ. Και κάνοντας αυτό θα πρέπει να έχετε 18 θηλιές. Ωραία, εγώ τις έχω μετρήσει, είναι 18. Ξαναλέω, εδώ τώρα μου μένει μια θηλιά που είναι το βουβό γαϊτανάκι. Την παραβλέπω και ενώνω εδώ στην πρώτη αλυσίδα που είχα κάνει. Όχι στο άρρηκτο, στην πρώτη αλυσίδα, έτσι, με ένα βουβό γαϊτανάκι. Περνάει λίγο, όχι τόσο εύκολα όπως βλέπετε, αλλά θα περάσει, δεν είναι στο χέρι του. Έτσι. Το ξαναδοκιμάσω. Εδώ. Και παίρνω το νήμα. Και πως είναι από εδώ, το περνάω μέσα από τη θηλιά που έχω στο βελονάκι. Ωραία. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε τελειώσει το πρώτο μας κυκλάκι. Τώρα, θέλω εδώ, σε αυτό το σημείο, να σφίξετε καλά την τρυπούλα. Εδώ, για να κλείσει τελείως. Και όπως είναι εδώ, εδώ αφού έχουμε ενώσει με το βουβό γαϊτανάκι, θα κάνετε μία αλυσίδα και θα αφήσετε μία ουρίτσα γύρω στους, πόσο να είναι αυτό, ας πούμε, 15-20 πόντους. Αφήστε λίγο και παραπάνω να είναι καλύτερα παρά να είναι μικρότερο. Ωραία. Και κόβετε εκεί και όπως έχω κάνει την αλυσίδα, τραβάω εδώ το μαλάκι και σφίγγω. Ωραία. Σε αυτό το σημείο επίσης θα πρέπει να κάνουμε εδώ ένα κουμπάκι, οπουδήποτε, και να κόψουμε και αυτήν εδώ την άκρη. Και θέλω να κάνετε ένα ακριβώς ίδιο. Ακριβώς ίδιο. Απλά στο δεύτερο δεν θα κόψετε το μαλλί και θα σας δείξω αμέσως πώς θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, έχω τελειώσει εδώ και το δεύτερο. Ναι, έχω κάνει τον κόμπο μου πίσω και έχω κόψει το μαλάκι. Και αφού έχω ενώσει με ένα βούβο γαϊτανάκι, θα κάνω μία αλυσίδα και μετά θα κάνω από ένα άρρηκτο γαϊτανάκι στις επόμενες 9 θηλιές. Οπότε μπαίνω εδώ στην πρώτη, κάνω το πρώτο, 2, 3, 4, 5, 6, έφυγε το μαλακί, οπότε πάμε πάλι 5, έλα εδώ ρε, 6, 7, 8 και 9. Ωραία, έχω κάνει αυτές εδώ, αυτά εδώ τα 9 άρρηκτα. Τώρα θα πάρω το πρώτο κομμάτι που έχω κάνει και θα ενώσω, εδώ είναι το πρώτο κομμάτι, ωραία. Εδώ ήταν το βουβό γαϊτανάκι που έχω κάνει, θα ενώσω αυτό το κομμάτι στην πρώτη θηλιά αμέσως μετά το βουβό, δηλαδή εδώ.
Οπότε θα βάλω το βελονάκι μου εδώ, εδώ είναι το βουβό, εδώ θα βάλω το βελονάκι και θα ενώσω αυτά τα δύο τα κομμάτια. Έτσι θα γυρίσει μετά, άμα το ενώσουμε θα δείτε ότι θα γυρίσει. Θα ενώσω έτσι αυτά τα δύο τα κομμάτια μεταξύ τους. Εδώ. Πολλές ουρίτσες μαζί. Εδώ όπως είναι. Παίρνω νήμα και περνάω και κάνω ένα βουβό από εδώ. Το περνάω στη θηλιά που είχα στο βελονάκι μου. Άρα και έχω ενώσει τα δύο τα κομμάτια. Απλά προσέξτε, οι δύο οι κόμποι, δηλαδή που είχαμε η εσωτερική κόμπη, να είναι από την ίδια πλευρά. Ωραία. Αφού έχω ενώσει αυτά τα δύο τα κομμάτια, θα συνεχίσω και θα κάνω στο πρώτο κομμάτι εδώ 18 άρρηκτα γαϊτανάκια. Δηλαδή μέχρι να έρθω εδώ στο τελείωμα. 18 έχω στο σύνολο, άρα θα πλέξω 18 άρρηκτα γαϊτανάκια γύρω γύρω. Οπότε πάλι βάζω το νήμα στα χέρια μου κανονικά και πάω εδώ στο πρώτο να κάνω ένα άρρηκτο γαϊτανάκι και να συνεχίσω έτσι για όλο τον κύκλο. Στην ουσία θα κάνω από ένα άρρηκτο γαϊτανάκι σε κάθε μία θηλιά. Εδώ λοιπόν, και τώρα θα πρέπει να ενώσω το ένα κομμάτι με το άλλο. Απλά το πατρόν λέει ότι εδώ θα ενώσω και μετά θα κάνω 9 άρρηκτα γαϊτανάκια, δηλαδή στην ουσία αυτά που υπολείπονται. Οπότε για να δείτε ακριβώς που θα ενώσετε, εδώ έχουμε κάνει την πρώτη αλυσίδα, θα μετρήσετε 9 θηλιές από εδώ, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Άρα πρέπει να βάλω το βελονάκι μου εδώ στην ένατη, επειδή το έχω κάνει και με, όχι έκανα άλλα δύο, ναι άλλα δύο έχω κάνει, όχι με τόσο καλό φωτισμό και δεν ήμουνα και τόσο συγκεντρωμένη. Πιστέψτε με ότι και να το βάλετε σε λάθος, ας πούμε, ας είναι δηλαδή στην 8η, δεν θα γίνει κάτι, δεν θα φαίνεται καθόλου. Απλά τώρα το κάνω ακριβώς όπως λέει το πατρόν. Λοιπόν, βάζω το βελονάκι μου εδώ και κάνω ένα άρρηκτο, σφίγγω έτσι λίγο. Αυτή εδώ η ακρούλα με εκνευρίζει, αλλά τη χρειαζόμαστε δυστυχώς. Και τώρα θα συνεχίσω να κάνω άλλα. Έκανα το πρώτο εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 και ένα που έκανα 8, 9. Ωραία. Θα κάνω στο σύνολο 9 και θα ενώσω εδώ στην πρώτη αλυσίδα που έχω κάνει. Και εδώ όπως σας είπα, αφού έχω κάνει τα 9, θα ενώσω εδώ σε αυτήν εδώ την αλυσίδιτσα που είχα κάνει μόλις είχα ξεκινήσει τον κύκλο. Εδώ με βουβό γαϊτανάκι εννοείται. Ωραία. Εδώ λοιπόν περνάω από εδώ τη θηλιά, εδώ. Ωραία, και έχω ενώσει αυτά τα δύο τα κυκλάκια και έχω 18 θηλιές από εδώ, 18 θηλιές από εδώ. Η αλήθεια είναι δεν ξέρω και στα άλλα που έχω κάνει. Αυτό προφανώς το πλέκω λίγο πιο σφιχτά, γι' αυτό έχει γίνει πιο, βλέπετε που ανεβαίνει έτσι το πλάι. Αυτό το πλέκω πιο χαλαρά και είναι ακριβώς οι ίδιες θηλιές, δεν είναι διαφορετικές θηλιές. Αν νομίζετε ότι έχετε κάνει λάθος, μετρήστε τις θηλιές εδώ, δηλαδή από εδώ μετρώντας ως εδώ είναι 18 και από εδώ μετρώντας ως εδώ είναι επίσης 18. Αυτό είναι λίγο. Αν θέλετε να έχετε ίδιες τις θηλιές. Τώρα θα πάρω μια βελόνα και θα βάλω τη βελόνα στην ουρίτσα που κρέμεται εδώ και θα κλείσω αυτό εδώ το κενό που έχει δημιουργηθεί. Ωραία. Έχω βάλει λοιπόν εδώ τη βελόνα και όπως είναι από εδώ θα το κάνω για να είναι, αυτή θα είναι η εσωτερική μεριά που είναι τα κομπάκια και αυτό εδώ το κλείσιμο για να μην φαίνεται άσχημα και απλά κλείνω αυτό εδώ, όχι με κάποιον ιδιαίτερο τρόπο, φέρνοντας τη μία άκρη κοντά στην άλλη για να κλείσει το κενό. Εδώ. Ωραία. Και στην τελευταία θα κάνω έτσι ένα κόμπο. Θέλω να φέρετε αυτό το νήμα τώρα ακριβώς στο κέντρο να βρίσκεται. Εδώ, οπα, εδώ πέρα. Ωραία. Και όπως είναι εδώ στο κέντρο, δεν θα το πειράξετε, θα βγάλετε απλά τη βελόνα από μέσα. Θα το αφήσετε αυτό, θα το χρειαστούμε μετά για να δώσουμε σχήμα στην καρδούλα μας.
Οπότε έχω κλείσει και εδώ το κενό. Βλέπετε που είναι, φαίνονται σαν να είναι διαφορετικά. Δεν είναι, οι θηλιές είναι ακριβώς ίδιες, απλά μάλλον αυτό το πλέκω πιο σφιχτά. Αφήνω τη βελόνα μου στην άκρη. Και τώρα σε αυτό το σημείο, για να δω τι κάνω. Α, είναι πολύ απλός αυτός ο γύρος. Συγγνώμη πάλι για τη φασαρία. Δεν ξέρω, αυτό το διάστημα είμαι λίγο αυτοκαταστροφική. Έχουμε ενώσει εδώ με βουβό γαϊτανάκι. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι μία αλυσίδα και μετά από ένα άριχτο γύρω γύρω, δηλαδή θα κάνουμε στο σύνολο 18 και 18, 36 άριχτα γαϊτανάκια, μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ όπου θα ενώσουμε στην αλυσίδα μας. Οπότε πάω γύρω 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 γύρω, παντού, μέχρι να έρθω εδώ πάλι εδώ, και να ενώσω με ένα βουβό γαϊτανάκι στην αλυσίδα. Θα κάνω, όπως είπα, στο σύνολο 36 άριχτα γαϊτανάκια. Οπότε τα λέμε μόλις κάνετε και εσείς τα 36 άριχτα γαϊτανάκια σας. Λοιπόν, έφτασα εδώ όπως σας είπα και τώρα μου μένει να κάνω ένα βουβό γαϊτανάκι εδώ στην αλυσίδα. Γιατί πάντα επιλέγω να το κάνω on camera αυτό, αφού δεν μου κάθεται εύκολα. Εντάξει, πιο εύκολα βγήκε αυτό. Εδώ. Δεν θέλει. Ωραία. Όπως είναι από εδώ λοιπόν η θηλιά, την περνάω από τη θηλιά που έχω στο βελονάκι. Τώρα ξεκινάμε ακόμα ένα γύρο, στον οποίο θα αρχίσουμε σιγά σιγά να μειώνουμε. Ξεκινάω πάλι με μία αλυσίδα και την τραβάω λίγο για να είναι πιο χαλαρή. Και θα κάνω στις επόμενες 4 θηλιές θα κάνω από ένα άριχτο γαϊτανάκι. Οπότε βάζω το βελονάκι μου στην πρώτη και μετράω 1, 2, 3, 4 θηλιές. Τις επόμενες 2 θα κάνω μία μείωση, δηλαδή τις 2 θηλιές θα τις κάνω μία. Οπότε για να κάνω μείωση στο άριχτο θα βάλω το βελονάκι μου κανονικά, θα πάρω νήμα, δεν θα το βγάλω, θα μπω με το βελονάκι μου στην επόμενη θηλιά, θα πάρω πάλι νήμα και όπως έχω 3 θηλιές στο βελονάκι θα κάνω το γύρισμα και θα περάσω και τις 3 μαζί. Οπότε έχω κάνει τις 2 θηλιές μία και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Κάνω 4 άριχτα γαϊτανάκια στις επόμενες 4 θηλιές, 2, 3 και εδώ είναι το 4ο και τώρα εδώ θα κάνω τη μείωσή μου. Μπαίνω, παίρνω νήμα, δεν βγάζω, ξαναμπαίνω στην επόμενη θηλιά, παίρνω, έχω 3 θηλιές, γυρνάω το νήμα και βγάζω και τις 3 μαζί. Συνεχίστε έτσι κάνοντας 4 θηλιές από ένα ποδαράκι, από ένα άριχτο γαϊτανάκι, μία μείωση, 4 μείωση μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ στην αλυσίδα που ξεκινήσαμε. Ωραία, έχω φτάσει εδώ, έχω βάλει το βελονάκι μέσα για να μην καθυστερώ και κάνω πάλι, το έχω βάλει στην αλυσίδα που είχα πλέξει, ναι, και κάνω το βουβό γαϊτανάκι. Λοιπόν, τελειώσαμε τον 6ο γύρο. Πάμε να κάνουμε τον 7ο γύρο, στο οποίο θα συνεχίσουμε να κάνουμε μείωση, απλά αυτή τη φορά θα κάνω πάλι την αλυσίδα μου έτσι χαλαρή, θα κάνω 3 άριχτα γαϊτανάκια και μία μείωση. Πριν κάναμε 4 και μείωση, τώρα θα κάνω 3 και μείωση. Οπότε έκανα το πρώτο, κάνω το δεύτερο και τώρα έτσι θέλει λίγο να το γυρνάτε για να φαίνονται οι θηλιές καλύτερα. Κάνω το τρίτο και εδώ θα κάνω τη μείωσή μου. Έτσι. Μπαίνω, έχω 3 θηλιές και βγάζω και τις 3. Σε αυτό το σημείο θέλετε λίγο, σφίξτε λίγο το νήμα. Ωραία. Και πάω αμέσως να κάνω τα επόμενα 3 και μετά τη μείωση και ούτω καθεξής. Πάλι μέχρι να φτάσω στην πρώτη αλυσίδα που έκανα, που θα ενώσω με ένα βουβό γαϊτανάκι. Τα λέμε λοιπόν όταν φτάσω πάλι εδώ. Λοιπόν πάλι ήρθα, έχω περάσει το νήμα και κάνω το βουβό γαϊτανάκι. Ωραία. Λοιπόν, είμαι σίγουρη θα αναρωτιέστε τώρα τι είναι αυτό το πράγμα, πώς θα γίνει η καρδιά αυτό. Γιατί το ίδιο ακριβώς αναρωτιόμουν κι εγώ. Λοιπόν, αυτό εδώ που είναι σαν γυαλάκια ή σαν φιόγκος θα μπορούσε να είναι. Αν το πατήσετε εδώ στη μέση, καταλάβετε αμέσως ότι τώρα πλέκουμε
το κάτω μέρος της καρδιάς. Δηλαδή αυτό εδώ είναι το πάνω μέρος. Ωραία, εδώ. Και τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά να το στενεύουμε και να κάνουμε τη μητούλα. Okay. Έτσι, για να μην σας απογοητεύσω, ήθελα λίγο. Μην πείτε τι κάνει αυτή τώρα εκεί πέρα. Μας δουλεύει. Καρδιά θα κάνουμε. Λοιπόν, εδώ ένωσαμε το βουβό και πάμε να κάνουμε τον 8ο γύρο. Βασικά ο 8ος και ο 9ος είναι ακριβώς οι ίδιοι. Θα κάνουμε πάλι τη μείωση, απλά θα κάνουμε 2 άριχτα γαϊτανάκια και όχι 3. Λοιπόν, μία αλυσίδα, εδώ τραβάω λίγο και μπαίνω στο πρώτο, στην πρώτη θηλιά βασικά, κάνω 1, μπαίνω στη δεύτερη, κάνω άλλο 1 και μετά κάνω τη μείωση. Εδώ και αμέσως στην επόμενη θηλιά, 3 θηλιές στο βελονάκι, γυρνάω το νήμα και βγάζω και τις 3. Οπότε συνεχίζω αυτό το γύρο κάνοντας 2 άριχτα γαϊτανάκια και μια μείωση, ενώνω με βούβο γαϊτανάκι στην αλυσίδα που έκανα στην αρχή και επαναλαμβάνω τον ίδιο γύρο άλλη μια φορά, κάνοντας πάλι 2 άριχτα γαϊτανάκια, μια μείωση. Οκ. Λοιπόν, τελειώνω αυτό, κάνω άλλον έναν και σας δείχνω πώς συνεχίζουμε. Λοιπόν, αφού έχω τελειώσει αυτούς τους γύρους και έχω ενώσει με βουβό, τραβάω λίγο το νήμα και θα βάλω από τη μέσα μεριά τους κόμπους, όπως σας είπα, είναι από την ίδια μεριά, και την κλωστούλα που είπαμε ότι χρειαζόμαστε. Οπότε το γυρνάω το μέσα έξω για να είναι από τη μέσα μεριά αυτό εδώ. Έτσι. Ωραία. Βλέπετε το σχήμα που αρχίζει και φτιάχνει. Και σε αυτό το σημείο θέλουμε να πάρετε το γέμισμά σας. Εγώ σε συγκεκριμένη περίπτωση θα είναι βαμβάκι. Μπορείτε επίσης να βάλετε παλιά νήματα. Απλά φοβάμαι αν ας πούμε βάλω αυτό εδώ, τώρα εδώ πάνω είναι σφιχτή η πλέξη, δεν θα φαίνεται το γέμισμα. Αν είναι άλλο χρώμα, εδώ παρακάτω βλέπετε ας πούμε, το συγκεκριμένο θα δείχνει και ωραίο, δεν θα δείχνει άσχημα. Οπότε ίσως να βάλω αυτό. Μπορείτε να έχετε τα κομμάτια σας δηλαδή και το βάζετε έτσι να μπει καλά μέσα, να πάει σε κάθε γωνία. Ωραία, για να σχηματιστεί η καρδούλα σιγά σιγά. Βλέπετε. Ωραία. Θα το συνεχίσω έτσι και έχω και άλλα κομμάτια, ίσως βάλω και άλλα κομμάτια. Γιατί με το μπλε ας πούμε δεν δείχνει άσχημα το ροζ μέσα, αν φαίνεται. Οκ, σε αυτό το σημείο λοιπόν γεμίζουμε την καρδούλα μας. Όσο μπορείτε τη γεμίζετε, ναι. Συνεχίζω. Μην ξεχνάτε αυτήν εδώ την ουρίτσα που έχουμε, να μην την κρύψετε μέσα, θα τη χρειαστούμε αργότερα. Λοιπόν, βλέπω ότι τώρα είναι από αυτή τη μεριά, άρα θα πλέξω προς τα εδώ. Σε αυτό το σημείο τώρα θα συνεχίζω να κάνω τους 2 τελευταίους γύρους που έκανα, δηλαδή τα 2 άριχτα γαϊτανάκια και τη μείωση, μέχρι να φτάσει το πλεκτό μας να έχει μόνο 5 θηλιές. Ωραία, δεν χρειάζεται να κάνετε τη μία αλυσίδα και να ενώνετε με βουβό σε αυτό το σημείο. Θα πλέκετε συνέχεια γύρω κάνοντας 2 άριχτα γαϊτανάκια, μία μείωση, 2 άριχτα μείωση. Θα πλέκετε γύρω μέχρι να φτάσουμε να έχουμε τις 5 θηλιές. Απλά επαναλαμβάνω, προσέξτε αυτήν εδώ την ουρίτσα να μην τη χάσετε, να μην τη βάλετε κάπου μέσα στο γέμισμα, θα τη χρειαστούμε. Λοιπόν, οπότε μπαίνω εδώ στην πρώτη. Τώρα εδώ είναι λίγο δύσκολο, είναι πιο σφιχτές, έχω και την κάμερα μπροστά μου. Παρ' όλα αυτά όμως θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, μπαίνω εδώ στην πρώτη θηλιά. Δεν θέλει να μπει με τίποτα, γιατί δεν είναι η πρώτη, γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ. Όχι, τι έκανα. Ναι. Γιατί μπερδεύτηκα έτσι. Λοιπόν. Εδώ είναι η πρώτη αυτή που δεν ήθελε να μπει. Και είναι το άριχτο γαϊτανάκι. Πόσο την έχω σφίξει. Εδώ λοιπόν. Λοιπόν, δεν θα το πειράξω το βίντεο, θα το αφήσω έτσι για να δείτε ότι δεν είναι τόσο εύκολο. Μην νομίζετε ότι εγώ το κάνω εύκολο.
ενώ εσείς ίσως δυσκολευτείτε, μακάρι να μην δυσκολευτείτε καθόλου. Λοιπόν, μπαίνω εδώ, παίρνω νήμα, παίρνω και προσπαθώ να το βγάλω χωρίς να σπάσω το βελονάκι μου, έτσι. Εδώ, ωραία, τα κόπων και βασάνων και κάνω το πρώτο άριχτο. Πάω αμέσως μετά στην επόμενη θηλιά, κάνω το δεύτερο. Εδώ όσο μπορείτε να τα σφίγγετε για να μην δείχνει, να μην έχει κενό. Εδώ τώρα θα κάνω τη μείωσή μου και σφίγγω. Ωραία. Λοιπόν, και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Πάω, προσοχή τώρα, μην μπλέξετε, αυτήν εδώ είναι που έχουμε κάνει τη μείωση, απλά τραβιέται λίγο η θηλιά προς τα εκεί. Λοιπόν, και συνεχίζω. 1, 2 άριχτα, σφίγγεται συνέχεια και πάω πάλι εδώ να κάνω τη μείωσή μου, εδώ και εδώ, και σφίγγω πάλι και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο όπως σας είπα, γύρω μέχρι να φτάσω να έχω 5 θηλιές. Λοιπόν, δεν έχω φτάσει εδώ στις 5 θηλιές, αλλά όπως βλέπετε αρχίζει σιγά σιγά και αδειάζει από το γέμισμά μου. Οπότε αν εσείς έχει παρόλα αυτά γέμισμα, δεν χρειάζεται να τον κάνετε αυτή την κίνηση. Απλά εγώ τώρα σε αυτό το σημείο, γιατί θα στενέψει κι άλλο και μετά δεν θα μπορώ, θα βάλω λίγο υλικό ακόμα μέσα. Τώρα βρήκα αυτό το ροζάκι, είναι κάποια περίσσια κομμάτια που έχω. Είμαι σίγουρη ότι όλοι έχετε τέτοια κομματάκια, οπότε μην τα πετάτε, μπορεί να χρειαστεί να γεμίσετε κάτι, όπως καλή ώρα τώρα. Λοιπόν, το γεμίζω και θα το, με το δάχτυλό μου το βάζω σε όλες τις πλευρές. Λοιπόν, βλέπω τα νήματα που πρέπει να είναι από έξω, έτσι εδώ. Είπαμε την ουρίτσα προσοχή να είναι έξω. Τι θέλουμε. Ωραία, και τραβάω τώρα προς τα έξω τα σημεία που πρέπει να πλέξω λίγο ακόμα. Ωραία, 1-2 θηλιές τα κάνω. Θα τις κάνω τώρα κιόλας για να σας δείξω πώς συνεχίζουμε. Αυτή είναι η ουρίτσα, είπαμε, που θα τη χρειαστώ. Οπότε εδώ είχα κάνει τώρα 2. Θα κάνω τώρα μία μείωση. Εδώ είναι η επόμενη θηλιά. Εδώ. Και εδώ μπαίνω στην επόμενη. Βγάζω εδώ και τις 3. Και προσοχή να σφίγγετε. Τώρα αυτή την ουρίτσα την πάω από την άλλη μεριά για να μην με ενοχλεί. Κάνω άλλα 2. 1, σφίγγω. Ελπίζω να μην σας κουράζω με αυτό το βίντεο τόση λεπτομέρεια, αλλά αξίζει τον κόπο. Είναι πολύ γλυκό το μπρελοκάκι αυτό. Εντάξει, μπορείτε να μην το κάνετε μόνο μπρελό, μπορείτε κάπου να το κρεμάσετε ή απλά να το χαρίσετε όπως είναι. Λοιπόν, και κάνω την τελευταία μου μείωση εδώ, αν δεν κάνω λάθος. Θα το μετρήσω κιόλας. Εδώ. Έλα γλυκό μου. Yes. Πολύ ωραία. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, εδώ τραβάω τις θηλιές, προσοχή, τραβήξτε για να μην έχει μεγάλα κενά και σφίγγω. Δεν ήρθε όλο, σας είπα, δεν θέλει με τίποτα, μιλάμε. Τι ξυλώνω τώρα. Εδώ λοιπόν η τελευταία μείωση και όπως βλέπετε εδώ είναι 1, 2, 3, 4, αν πάρουμε κάτι κλωστή, είναι 5 θηλιές. Σε αυτό το σημείο κάνω μία αλυσίδα, κόβω το μαλάκι, αφήστε αν θέλετε αρκετό για να το περάσουμε εδώ πάνω για να κάνουμε θηλίκι για το μπρελοκάκι μας.
Ή αν έχετε να βάλετε μία λυσίδα ή κάτι άλλο, εγώ το κάνω συνήθως με το μαλάκι αυτό. Οπότε αφήνω αρκετό και όπως είναι έτσι κόβω και το σφίγγω. Λοιπόν, παίρνω τη βελόνα μου, η οποία ελπίζω να περάσει αμέσως μέσα. Εδώ. Άμα δεν θέλει, ρε παιδάκι μου. Ωραία. Και τι κάνω σε αυτό το σημείο. Βλέπετε ότι έχει γίνει η καρδούλα μας. Απλά εδώ δυστυχώς δεν έχει το σχήμα που θέλουμε. Θυμάστε την ουρίτσα που λέγαμε. Αν την τραβήξετε, λοιπόν, αφήνω εδώ. Δείτε πώς αλλάζει σχήμα. Τραβάτε και έρχεται ακριβώς στο σημείο που θέλουμε και δίνουμε την καρδούλα μας το σχήμα που θέλουμε. Ωραία. Τραβάτε εδώ λοιπόν το μαλάκι. Εδώ σε αυτό το σημείο. Βασικά εδώ έπρεπε να βάλω τη βελόνα μου. Λάθος έκανα. Για να σταθεροποιήσω το σχήμα της καρδιάς που θέλω. Οπότε έβαλα τη βελόνα μου στην κλωστούλα που είχαμε εδώ πέρα στο κέντρο. Τραβάω όσο θέλω για να φτιάξει το σχήμα της καρδούλας μου. Ωραία. Και μόλις έχω τραβήξει αρχίζω και κλείνω το κενό, αυτό το κενό που είχαμε με τις 5 θηλιές που είπαμε να μείνουν στο τέλος. Το κλείνω έτσι όμορφα. Προσπαθώ να κρατήσω τη μυτούλα όσο γίνεται. Βλέπετε να παραμείνει η μυτούλα εδώ, όπως έχει μια κανονική καρδιά ας πούμε. Ωραία, νομίζω είναι εντάξει, δεν θα κάνω κάτι άλλο. Απλά θα κάνω έναν κόμπο. Εδώ θα αφήσω όπως είναι εδώ λοιπόν. Τραβάω και δεν τραβάω μέχρι πέρα τη θηλιά. Κάνω μια θηλιά έτσι και μετά παίρνω το νήμα και όπως είναι το σμπρώχνω προς τα μέσα για να το κρύψω. Ωραία, με τη βελόνα μου, έτσι το κρύβω. Εδώ το κόβω. Μετά φτιάξτε με τα χέρια σας λίγο την καρδούλα. Βάλτε το γέμισμα να πάει παντού. Βλέπετε τι όμορφο που είναι. Και τώρα θα πάρω με τη βελόνα, θα πάρω και θα φέρω το μαλλί εδώ πάνω για να σχηματίσω το κρεμαστάρι μου. Και όπως βλέπετε έχω περάσει εδώ, έχω φέρει την κλωστή μου μπροστά και τώρα απλά θα σχηματίσω μία θηλιά ίσα ίσα για να έχω περιθώριο, δηλαδή αυτό εδώ θα το τραβήξω έτσι προς τα πάνω για να έχω περιθώριο να το κρεμάσω κάπου, είτε στα κλειδιά μου θα είναι, σαν μπρελοκάκι, θέλετε να το κρεμάσετε κάπου αλλού, οπουδήποτε, απλά δημιουργήστε μία θηλιά, την κρατάω εδώ πέρα για να μην μου κλείσει και όπως είναι εδώ η άλλη θηλιά, κάνω έναν κόμπο, εδώ, ένα σφιχτό κόμπο, θα κάνω άλλον έναν. Έχω πει ότι έχω λίγο μια μανία με τους κόμπους, θέλω να είμαι σίγουρη για να μην μου χαλάσει το πλεκτό μου, να μην πάει χαμένος ο κόπος μου. Εδώ και όπως είναι το νήμα, το κρύβετε πάλι προς τα μέσα. Χωρίς να βγάλετε τη γέμιση που έχει μέσα η καρδούλα σας. Με βελονάκι μπορείτε να τη σπρώξετε, δεν είναι τίποτα. Ωραία. Και αφού το έχετε κρύψει αυτό, το κόβετε και η καρδούλα μας είναι έτοιμη. Δώστε εσείς το σχήμα που πρέπει. Έχετε το κρεμαστάρι για να την κρεμάσετε. Ελπίζω να σας άρεσε. Είναι κάτι έτσι για το Αγίου Βαλεντίνου και όχι μόνο. Μπορείτε να το φτιάξετε όποτε θέλετε. Είναι μια πολύ όμορφη καρδούλα, μπρελοκάκι. Το σχήμα όπως σας είπα, δώστε το εσείς. Τώρα θέλει λίγο δουλειά. Έτσι με τα χέρια μας. Οκ. Να είστε καλά και ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.